Καλωσορίσατε στον κόσμο της ποιότητας και της αισθητικής. Η Xenario Styles δραστηριοποιείται δυναμικά στον χώρο των πλακιδίων και ειδών υγιεινής από το 1990 με έδρα τον Πειραιά. Με περισσότερα από 30 χρόνια εμπειρίας, γνωρίζουμε σε βάθος τις ανάγκες της αγοράς και προσφέρουμε ολοκληρωμένες λύσεις για κάθε οικιακό ή επαγγελματικό έργο. Στην έκθεσή μας θα βρείτε πλακάκια δαπέδου και τείχου σε όλες τις διαστάσεις και τεχνοτροπίες. Γρανίτες, τύπου ξύλου, vintage, ρετιφικάτο και αντιολισθητικά. Παράλληλα, διαθέτουμε μεγάλη ποικιλία σε είδη υγιεινής, μπαταρίες μπάνιου και κουζίνας, νηπτήρες, λεκάνες, έπιπλα μπάνιου, καμπίνες και νεροχύτες. Εξυπηρετούμε ιδιώτες, επαγγελματίες, μηχανικούς και αρχιτέκτονες, προσφέροντας τεχνογνωσία, αξιοπιστία και άριστη σχέση ποιότητας-τιμής. Στόχος μας είναι να σχεδιάσουμε μαζί τον χώρο που ονειρεύεστε, λειτουργικό, σύγχρονο και προσαρμοσμένο στις ανάγκες σας. Σας περιμένουμε να γνωριστούμε από κοντά.